Είμαστε εδώ με τον κύριο Παπαλουκά, ειδικό επιθέματα ενεργειακής πολιτικής. Καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε κύριε Παπαλουκά. Καλό μεσημέρι, Νικήτα. Είναι μεγάλη μου χαρά και πάλι να είμαι μαζί σας. Είναι όντως όλο αυτό που ακούσαμε χθες από το Ισραήλ μια υλοποιήσιμη, τέλος πάντων, διακήρυξη? Δηλαδή, όλο αυτό θα το δούμε να υλοποιείται μέσα στα χρονοδιαγράμματα που έχουν τεθεί για το 2025. Μάλιστα. Είναι όντως ένα αρκετά φιλόδοξο έργο, γύρω στις 2.000 χιλιόμετρα μέσω θαλάσσης και στεριάς, το οποίο έχει τεθεί από τους 4 υπουργούς ως έργο ύψης της προτεραιότητας, με την τελική επενδυτική απόφαση να αναμένεται έως το 2020 και στόχο να δούμε το πρώτο φυσικό αέριο να ταξιδεύει μέσω του αγωγού γύρω στο 2025. Το μεγάλο νέο για τη συνάντηση είναι η πρώτη συμμετοχή της Ιταλίας στα δρόμενα, μιας και είναι ουσιαστικά η χώρα η οποία θα συνδέσει το φυσικό αέριο της περιοχής μας με τις αγορές της κεντρικής Ευρώπης. Έτσι, οι υπουργοί αποφάσισαν να βρίσκονται κάθε 6 μήνες, ώστε να καταγράφουν την πρόοδο του έργου προς την επενδυτική ωριμότητα πάντα, όπως επίσης έδωσαν εντολές στους γενικούς διευθυντές των Υπουργείων τους να βρίσκονται κάθε 60 μέρες, με στόχο να καθοριστεί τετραμερής μνημόνιο συναντήληψης περί τα τέλη του 2017. Η επόμενη τετραμερή συνάντηση των 4 υπουργών θα γίνει περί τα μέσα του φθινοπόρου στη Λευκοσία. Ας θυμίσουμε πως η μελέτη βιωσιμότητας είχε παρουσιαστεί. Ακριβώς, από πλευράς κόστους είναι υλοποιήσιμο το έργο? Για το κόστος υπάρχουν 2 σχολές σκέψης. Η μια είναι η κοινική σχολή, η οποία έχει τις επιφυλάξεις της, γιατί ξεκινάει από το ότι το κόστος του φυσικού αερίου φτάνοντας στην Ιταλία θα είναι αρκετά ακριβό. Δηλαδή θα είναι γύρω στα $7 ανά MMBTU, που είναι η θερμική μονάδα, κάπου στα $2,5 πιο ακριβό από το ρωσικό φυσικό αέριο. Φυσικά, απ' την άλλη, η Gazprom κάνει τρομερές προσπάθειες για να μείνει ανταγωνιστική στην κύρια αγορά που τους ενδιαφέρει, την ευρωπαϊκή και λιγότερο τη συνική, και έχει προχωρήσει σε αναπροσαρμογή της φόρμουλας των συμβουλέων εξαγωγών. Έτσι μείωσε τη σύνδεση της τιμής του φυσικού αερίου με την τιμή του πετρελαίου και έχει συνδέσει την τιμή με τους ευρωπαϊκούς κόμβους φυσικού αερίου. Αυτό τι θα πει? Πως οι τιμές αυτόματα θα αναπροσαρμόζονται ανάλογα με το αν έρθουν νέες ποσότητες φυσικού αερίου αυτόματα. Και το άλλο είναι ότι στην Ευρώπη η εμπορία φυσικού αερίου γίνεται από τις εταιρείες, όχι από κυβερνήσεις. Ακριβώς. Άρα όλοι θέλουν να υποφεληθούν το φτηνό φυσικό αέριο. Από την άλλη, θα την αποκαλέσω σοφιστική σχολή, υποστηρίζει πως το έργο είναι βιώσιμο. Γιατί οι τιμές στο φυσικό αέριο, όταν γίνει η μετάβαση της οικονομίας της Ευρώπης σε πιο φιλική προς το φυσικό αέριο, δεν θα παραμείνουν τόσο χαμηλές, ενώ αναμένονται και νέα κοιτάσματα σε Λεβαντίνη, Κύπρο και Κρήτη για να τροφοδοτήσουν τον αγωγό. Η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Αυτό που συστηματικά απέφευγαν πολλοί να το κάνουν, κυρίως οι υπέρμαχοι του αγωγού προς την Τουρκία, ήταν να βγάζουν το χάρακα, να μετράνε την απόσταση και να υπολογίζουν απλά το ατσάλι που χρειάζεται για να συγκρίνουν τις 2 επιλογές. Αυτό που δεν συνυπολογίζουν και θα έπρεπε να το εσωτερικεύσουν ως κόστος είναι ότι υπάρχουν και άλλα έμμεσα κόστη, τα οποία επιβαρύνουν σημαντικά τη λύση. Δηλαδή, ένα παράδειγμα, ο αγωγός, ας πούμε, προς την Τουρκία έχει τρομερό κόστος με τις επιθέσεις που συμβαίνουν στην Τουρκία σε διάφορους αγωγούς. Αυτό αυξάνει σημαντικά το κόστος επιτήρησης. Ας μην ξεχνάμε ότι η Κουρδική Άνοιξη έχει έλθει. Κατεβαίνουν οι αντάρτες του PKK και αυτό το πράγμα θα ανεβάσει πάρα πολύ το κόστος επιτήρησης αυτών των κολοσιαίων εγκαταστάσεων. Όπως επίσης και ο Ερντογάν. Υπάρχει μια τεράστια ρυθμιστική αβεβαιότητα που αυτό το πράγμα το τιμωρεί η αγορά. Μάλιστα. Να δούμε λίγο και το συμφέροντα των χωρών αυτών που εμπλέκονται και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κύριε Παπαλουκά. Λοιπόν, ο Υπουργός Ενέργειας του Ισραήλ τον περασμένο μήνα είχε δηλώσει πολύ ορθά ότι οι αποκλειστικές οικονομικές ζώνες της Κύπρου, του Ισραήλ, της Αιγύπτου και αργότερα του Λιβάνου και της Ελλάδας θα είναι μια αντικατάσταση στη Βόρεια Θάλασσα. Δηλαδή στα κοιτάσματα της Ολλανδίας, της Νορβηγίας, του Ενωμένου Βασιλείου και της Δανίας, η οποία ακολουθεί πορεία εξάντλησης. Και συμβαδίζει απόλυτα με αυτά που είχαμε πει και σε πιο παλιές εκπομπές, για το ότι δεν θα πρέπει να βλέπουμε την κάθε χώρα ξεχωριστά, αλλά όλη την περιοχή ως ένα. Παρ' όλα αυτά έχετε δίκιο, διαφαίνεται και στις δηλώσεις των 4 υπουργών των χωρών
ότι υπάρχει μια απόκλιση, μια σύγχυση για το πώς βλέπουν τον αγωγό και τη θέση της χώρας τους προς αυτόν. Και είναι φυσιολογικό, γιατί ο κάθε παίκτης έχει διαφορετικές προτεραιότητες. Ας ξεκινήσουμε με τον μεγάλο καλεσμένο που χωρίς αυτόν στην τετραμερή δεν θα είχαμε τα μεγάλα νέα, δηλαδή την Ιταλία. Ο Ιταλός Υπουργός, κύριος Κάρλο Καλέντα, έχει μιλήσει ότι ήταν κρίσιμη η πρόκληση να αποκτήσει η χώρα του μια αξιόπιστη και προσιτή σε τιμή πηγή, κάνοντας αυτόν τον αγωγό πρώτη προτεραιότητα. Και μίλησε επίσης ότι πρέπει να προλάβουμε και να κινηθούμε προς μια απεξάρτηση από την ηλεκτροπαραγωγή, χρησιμοποιώντας τον άνθρακα ως πηγή. Παρ' όλα αυτά, διαβάζοντας ανάμεσα στις γραμμές, όπως λένε στα αγγλικά, πρέπει να δούμε πραγματικά τι έχουν οι Ιταλοί στο μυαλό τους. Η Ιταλία από το 2003, όταν είχε φτιάξει τον ενεργειακό της κόμβο, τον Punto di Scambio Virtuale, ο PSV, είχε στο μυαλό της, αναλόγως με τους άλλους μεγάλους ενεργειακούς κόμβους στην Ευρώπη, όπως του Ηνωμένου Βασιλείου, που είναι το National Balance Point, το οποίο έχει ως benchmark τη στερλίνα, και το TTF, που είναι στην Ολλανδία και έχει ως benchmark το ευρώ, αποσκοπούσε στο να δημιουργήσει ένα μεγάλο ενεργειακό κόμβο στην Ιταλία, που θα χρησιμοποιούσε και θα γινόταν price marker, δηλαδή να χρησιμοποιηθεί ως μια ένδειξη των ποσοτήτων φυσικού αερίου που φτάνουν από τον Νότο. Μάλιστα. Άρα η Ιταλία έχει στο μυαλό της ακριβώς αυτό. Υπήρχε μια ήταν πολύ λίγες οι ποσότητες που εμπορευόντουσαν σε αυτό τον κόμβο και υπήρχε μεγάλη διακύμανση. Οπότε καινούριες πηγές, δηλαδή οι Ιταλοί ήδη εισάγουν από την Αλγερία, από τη Λιβύη, από την ΟΤΑΠ που θα φέρνει από το Αζερμπαϊτζάν. Για αυτούς είναι τεράστιας σημασίας. Και να αναφέρουμε ότι πρόσφατα έχει υπογραφεί μνημόνιο συναντήληψης μεταξύ της Gazprom και της ENI, της Ιταλικής, για στρατηγική συνεργασία στο LNG, εκμοντερνισμό των συμβολέων προμήθειας Ρωσίας-Ιταλίας και την ανάπτυξη του νοτιού διαδρόμου από τη Ρωσία προς τις ευρωπαϊκές χώρες. Άρα, με όλα αυτά που γίνονται, η Κύπρος τι ρόλο έχει να διαδραματίσει, ποιες κινήσεις πρέπει να κάνει ουσιαστικά, κύριε Παπαλουκά? Να έρθουμε λίγο και στα δικά μας και να δούμε πώς προχωράμε εμείς. Ακριβώς. Ναι. Η Κύπρος, όπως και η Ελλάδα, κοιτάνε τον αγωγό, το συγκεκριμένο αγωγό, ως πρώτα διακομιστές και δεύτερον ως προμηθευτές φυσικού αερίου. Φυσικά η Κύπρος είναι ακόμη με το Αφροδίτη, αλλά πιστεύω ότι θα έχουμε ανακαλύψεις στο μέλλον. Το ίδιο και η Ελλάδα. Απ' την άλλη, το Ισραήλ, χθες, όταν τέθηκε ευθέως το ερώτημα στον Υπουργό, τον κύριο Στάινιτς, ήταν κάθετος και μίλησε, θα κάνω και τους δύο αγωγούς. Δηλαδή και τον EastMed Pipeline και τον αγωγό προς την Τουρκία. Για μας είναι ένα πολύ καλό project που λειτουργεί ως αντίβαρο στις δυνάμεις που ήθελαν πάση θυσία να περάσουν τον αγωγό μέσω Κύπρου, δένοντας την Κύπρο πάνω στην Τουρκία. Να δηλώσουμε όμως εδώ ότι, να ξεκαθαρίσουμε ότι είναι αλλιώς να πουλάς φυσικό αέριο στην Τουρκία και αλλιώς να εξαρτάσαι από αυτήν για να πουλάς στην Ευρώπη. Ναι, δύο εντελώς διαφορετικά πράγματα. Αυτό μάλιστα. που δεν έχει επικοινωνηθεί πολύ καλά στον κόσμο είναι ότι το δίκαιο της θάλασσας ήταν ξεκάθαρο. Δηλαδή δεν θα μπορούσαμε ποτέ να εκβιάσουμε την Τουρκία χρησιμοποιώντας το φυσικό αέριο ως δελεάρ. Γιατί δεν μπορείς να απογορεύσεις από μια χώρα να περάσει τον αγωγό από τα ύδατά σου. Το μόνο πράγμα που μπορείς είναι να αποδείξεις την βέλτιστη πορεία. Μάλιστα. Και είναι και αύριο και οι υπογραφές με τις εταιρείες Κολοσσούς για τον τρίτο γύρο αδειοδότησης. Άρα δηλαδή έρχονται εξελίξεις, ολοκληρώσεις της Ένα τελικό σχόλιο. Ναι. Εγώ θα ήθελα να παρακαλέσω τους πολιτικούς της Κύπρου, αντί να ασχολούνται με τα εκατομμύρια από τα μπόνους υπογραφών, που μου θυμίζει, και ας μου επιτραπεί να το πω, κάποιες κυβερνήσεις έτσι της Αφρικής. Μου θυμίζει δηλαδή τα μπιχλιμπίδια που έδινε ο Captain Cook στους Ιθαγενείς. Δηλαδή τα λεφτά είναι πολύ περισσότερα. Ναι. Και αντί να ασχολούμαστε με το αν θα πρέπει οι πολιτικοί να ελέγχουν το Ταμείο Υδρογονανθράκων, είναι καλό να σκεφτούμε τι πραγματικά θέλουμε από την Κύπρο, πού την βλέπουμε, ποια είναι η θέση της Κύπρου στο αυριανό γίγνεσθε, ώστε να μην περνάνε πολλές ευκαιρίες και να μην αποχαιρετήσουμε καμία Αλεξάνδρεια. Και στην Αλεξάνδρεια κυριολεκτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ.